Στο τρίτο βήμα του οδηγού εκθέσεων μπορούμε να επιλέξουμε να ταξινομήσουμε τις εγγραφές ως προς τα υπόλοιπα πεδία, καθώς και να εμφανίσουμε συγκεντρωτικά στοιχεία. Για να ταξινομήσουμε τις εγγραφές, επιλέγουμε το αντίστοιχο πεδίο από το πλαίσιο λίστας, στην προκειμένη περίπτωση το πεδίο ISBN. Το κουμπί δίπλα στο πλαίσιο λίστας δείχνει αν η ταξινόμηση είναι σε αύξουσα ή φθήνουσα σειρά. Στην προκειμένη περίπτωση η ταξινόμηση είναι σε αύξουσα σειρά. Για να εμφανίσουμε τα συγκεντρωτικά στοιχεία, πατάμε το κουμπί «Επιλογές σύνοψης». Για να εμφανίσουμε το συνολικό κόστος της παραγγελίας ανά εκδοτικό οίκο, ενεργοποιούμε την επιλογή «Συν» στο κόστος παραγγελίας. Τέλος, πατάμε το κουμπί «OK». Για να κλείσουμε τον οδηγό εκθέσεων, πατάμε το κουμπί «Τέλος».